Καλησπέρα. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, εμείς μετά τα. Καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα. Λοιπόν, τώρα τα κεφάλια μέσα, πάει και αυτό, πέρασαν εδώ. Δεν υπάρχουν γιορτές, λοιπόν, κτλ. Τώρα πάμε. Τι καλή εβδομάδα, όχι καλή κατζάρα ήρθαν εδώ. Σκόρδα τα βέρες. Μας χόρευαν. Εδώ τι γίνεται, άλλο πράγμα. Σκόρδα. Θα πάρουμε σκόρδα. Ναι. Θα φέρουμε στην άλλη εκπομπή. Μια πλέχτρα ολόκληρη. Όχι, αλήθεια θα φέρουμε. Αυτό θα τα κρεμάσω μπροστά. Ναι. Μην μας κακολογάτε, ρε παιδιά. Μην μας κακολογάτε. Πω. Και να σου πω κάτι, οι παλιοί, συγχωρημένοι μάνα μου, γιατί φοβόταν τη βουή του κόσμου. Έτσι μου έλεγε. Παιδάκι μου λέει να φοβάσαι τη βουή του κόσμου. Ναι, αυτό μεγάλο πράγμα. Όλοι οι παλιοί φοβόνταν τη βουή του κόσμου. Πάμε τώρα. Να μην μιλάμε με τόσα που γίνονται. Εδώ γίνονται πράγματα και θάματα. Πώς, θα τα πούμε. Μανώλης Ρεμπούλης, λοιπόν, πάμε. Δημήτρης από εδώ και πάμε λοιπόν σιγά σιγά. Πάει και αυτή η αγωνιστική. Σιγά σιγά πλησιάζουμε. Λοιπόν, έχουμε ακόμα μέχρι το Πάσχα εδώ, να ψέλνουμε μαρνιά εδώ. Καλά. Έχουμε τα μπαράζ, έχουμε μια χαρά. Λοιπόν, πάμε τώρα λίγο πολύ τα αποτελέσματα τα είδαμε. Αυτό το ατρομή του Βόλος Ατρόμητος λιγάκι δεν μας άρεσε, έτσι. Δεν μας άρεσε, όχι. Δεν μας άρεσε. Γιατί ξεκόλλησαν οι από κάτω. Ναι, αυτό είναι. Έτσι τα καταφέραμε. Ξεκόλλησαν οι από κάτω, δεν μας αρέσουν. Θέλω να μείνω όσο είναι και η Γιάννενα και ο Βόλος. Ξέρετε τι γίνεται, Μανώλη, ότι ναι, όλα αυτά που λέμε τώρα, ότι είχαμε τα Γιάννενα πόσο πήγαν τελικά? Κέρδισαν, δεν το περίμενε κανένας. Δεν το είδα. Να σου πω, όχι ποιον. Εσύ προχτές το είπες. Το είπε. Αυτό λέω. Ο Πάνος το είπε ότι κάτι γίνεται κατά το τραπέζι εκεί, αλλά είπα κι εγώ ότι. Να σου το πω. Αλλά να σου πω κάτι. Όχι μόνο. Εμείς μένουμε ότι έκαναμε καλή εμφάνιση, ότι ήμασταν καλά. Αλλά τώρα ξέρεις τι γίνεται όμως, Μανώλη. Κακά τα ψέματα. Θέλουμε βαθμούς. Καλύτερα να μην κάνουμε καλή εμφάνιση και να μαζεύουμε βαθμούς. Αυτό μας την νοιάζει τώρα. Εντάξει, η εμφάνιση όντως ήταν καλή. Καλή εμφάνιση δεν μαζεύεις βαθμό, ρε παιδιά. Δεν παίρνεις βαθμό. Φάγαμε και το χειρουργείο. Μια χαρά είναι. Τι περιμένεις. Εγώ σου το έχω πει. Ποιο χειρουργείο λέτε? Εσύ δεν παραδέχεσαι. Όλες αυτές οι ομάδες. Αυτό με το πέναλτι. Όλα. Και το πέναλτι και το. Έγινε χειρουργείο. Δημήτρη. Δεν ήταν πέναλτι πάντως. Καλά, εντάξει. Βρήκε την μπάλα με το πόδι και βρήκε στο χέρι του Πανετολικό. Εγώ είδα ότι βρήκε στα πλευρά. Εγώ το έχω κάνει σε replay όμως. Όταν έπαιζε ο Πανετολικός Παναθηναϊκός. Αλλά το θέμα είναι ότι εδώ έβγαλε φωνή και φωνάζει, διαμαρτύρεται. Με τους γάβρους, γιατί το είχαν. Όχι, με όλους πρέπει. Όχι, θέλω να σου πω, δεν στο έχω πει. Η ομάδα είναι απροστάτευτη, άστο, μην το συζητάς τώρα. Αλλά λέω με τις μεγάλες ομάδες τώρα. Με τον Ολυμπιακό την άλλη φορά χειρουργείο, μιλάμε. Με την ΑΕΚ εδώ μέσα, πάλι χειρουργείο. Ας πήγαμε σοπαλία. Με κανέναν, με όλους πρέπει να. Πάλι δεν μίλησε. Η ομάδα είναι απροστάτευτη. Δεν κατάλαβα. Κανονικά πρέπει να πάει στην ΚΕΔ να ζητήσει τους διαλόγους του ΒΑΡ, έχει το δικαίωμα και να κάνει και προσφυγή, αναφορά, ρε παιδί μου, πώς θα γίνει. Μα το σωστό έτσι είναι. Τι θα κάνει, μια τρύπα στη ώρα θα κάνει. Ναι ρε πάνω και να μην μιλάνε καθόλου, ορίστε, τρως τις φαλιάρες. Στο έχω πει εγώ. Ναι, κάτσε να τρώμε τις φαλιάρες. Και με βαρ ο Έλληνας θα σε κλέψει, τέλος. Δεν υπάρχει ούτε βαρ, ούτε. Τι βαρ. Έζησε χθες Ολυμπιακός ΑΕΚ. Καθαρό πέναλτι και το έδωσε. Να σου πω και το άλλο. Στον Ολυμπιακό βγήκε και έκανε κάποιες δηλώσεις. Ο Κούγιας με αυτά που είπε. Καλά, αυτό το υποστήριζε πάντα με το τέτοιο. Να σου πω κάτι, σαν επίσημος Ολυμπιακός, μας είπε με λίγα λόγια, όχι με λίγα λόγια, στα ίσα, ότι όλα τα πρωταθλήματα που έπαιρνε ο Ολυμπιακός ήταν κάλπικα. Ναι. Δεν το λέω εγώ. Όχι, αυτό τα είπε. Ναι, τα είπε, ρε παιδί μου, για τα συνεργεία εκεί, για τα αυτά. Αλλά όταν αυτά που είπε, τα είπε και μέσα στο ΔΣ της Super League. Ο εκπρόσωπος του δικός μας, του Πανετολικού, που ήταν μέσα και τα άκουσε, όταν έλεγε για τα στημένα της Ηλιούπολης, εκεί για τη συμμορία της ΑΕΚ, τα μεγαλοστελέχη, που κόβανε τα δοκάρια με τα λισοπρία. Γιατί πυροβόλησαν το. Έτσι, με τις σφαίρες στο λεωφορείο του Πανετολικού. Ναι, περίμενε. Που βγήκαμε από το γήπεδο και μας περίμεναν με τα στυλιάρια και με τις πέτρες. Ποιος την υποστήριζε όμως το. Γιατί, έλα εδώ ρε. Πού τα λες αυτά. Δώσ' μας τα στοιχεία. Την Ηλιούπολη, Μανώλη. Την Ηλιούπολη, ποιος τη στήριζε εκείνο το διάστημα, θυμάσαι? Όλο το συνεργείο.
Ο Ολυμπιακός. Και ο Δημητριάδης. Όχι, σου λέω ποια ομάδα. Ο Κούγιας είπε ονόματα. Ο Ολυμπιακός. Είπε για τον Λισάνδρο, είπε για τον Δημητριάδη, τον μεγάλο στέλεχος της ΑΕΚ, και είπε για τον Γιαννάκη τον Παπαδόπουλο που εξαγόραζε τις ΕΠΣ. Γύρναγε με τις βαλίτσες με τα λεφτά και εξαγόραζε τις ΕΠΣ. Το ξέρουμε. Έτσι. Από τη στιγμή. Τα σωματεία τα δικά μας, γιατί πήρα λιγότερο εγώ και πήρε περισσότερο ο άλλος. Δεν το ξέρουμε αυτό. Τον κύριο Τάκη. Ο κύριος Τάκης είναι επί του. Δεν τα ξέρουμε. Η ομάδα του Πανετολικού, ο μεγαλομέτωχος, ο πρόεδρος, γιατί δεν του είπαν, έλα εδώ ρε Κούγια. Πάμε στη δικαιοσύνη εδώ. Τι είναι αυτά που μας λένε, εμάς που μας πυροβόλησαν. Δεν πρέπει. Πάλι σιωπή και τώρα σιωπή. Τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τα αποτελέσματα. Πάμε, θα τα πούμε πιο κάτω. Βόλος λοιπόν Ατρόμητος 1-2. Καλά. Ξέρεις και φυσικά καλό ήταν αυτό. Καλό ήταν. Αυτό ναι. Έχασε λίγο χαμηλά και δύο, να μην φύγει κανένα μπροστά. Λοιπόν, τέλος πάντων. Λοιπόν, έχουμε ο Παναθηναϊκός Πανατολικός το είδαμε, 2-1, λοιπόν κτλ. Αν ήθελαμε κάνα δεκάλεπτο ακόμα, κάτι μπορούσαμε να κάνουμε. Κάτι. Άρχισε και έτρεμε. Λοιπόν, όχι, έπαιξε καλά. Πανατολικός. Πολύ καλά. Στάθηκε πάρα Βλέπω ότι η ομάδα είχε ανεβεί. Όχι, γιατί έβγαιναν και έλεγαν με τον Παναθηναϊκό, έγραφαν στα site, στο SDN και αυτό. Τώρα παίρνουμε λέει τον Πανετολικό και συνεχίζουμε. Καθίστε, τους λέω. Είχαν μάθει την πεντάρα μας. Ναι. Το σωστό έτσι είναι, όλα τα παιχνίδια να παλεύονται. Δεν είναι έτσι όπως τα λένε αυτοί. Ο Παναθηναϊκός με τις. Λοιπόν, Πας Γιάννα με τον Αστέρα τα είπαμε, ο Ολυμπιακός ΑΕΚ τα είπαμε, το άλλο το ντέρμπι απάνω, λοιπόν, χαλασμός κυρίου. Εκείνο το περίμενε κανένας. Στη Θεσσαλονίκη. Έχει την Κυριακή ο Άρης κάτι. Ναι, το περίμενα εγώ. Επειδή είπαμε για τον Μητσοτάκη που τον έπιασε στο στόμα του και γελάγαμε. Μα χθες, λέει ένας φίλος μου απ' έξω στοίχημα, λέει 0-2, λέει 1-2 θα χάσει, λέει ο ΠΑΟΚ. Του λέω παίξω αντίθετα. Όχι θα χάσει, θα κερδίσει ο ΠΑΟΚ. Του λέω παίξω αντίθετα. Ρε τον έπιασε ο Μητσοτάκης στο στόμα του. Εγώ δεν το είπα προκάτω. Καταστράφηκε. Μετά από 3 μήνες να χάσει ο ΠΑΟΚ και έχασε. Τελείωσε. Τι 3 μήνες. Εδώ είχε θυμάμαι πόσες νίκες συνεχόμενες. Πάμε με βαθμολογία τώρα. Λοιπόν, αυτά τα λέμε συνέχεια. Λοιπόν, θα τα λέμε. Λοιπόν, Παναθηναϊκός 40 κρατάει την πρώτη θέση. Λοιπόν, αρέσει αυτό το Δημητράκη εδώ. Λοιπόν, είναι πρωταθλητής μέχρι στιγμής. Λοιπόν, ΑΕΚ 38 είναι ο ΠΑΟΚ, μαζί λοιπόν αγκαλιά. 32 Ολυμπιακός, πού πας μωρέ. Σε έπιασε η Λαμία. Πού πας μωρέ. Να σου πω κάτι μωρέ και ψάχνουν να βρούνε τώρα. Ρε άμα δεν έχεις ομάδα, προσπαθείς τώρα, άμα με ένα μπέναλτι, αν δεν έκανε εκείνο, αν δεν έκανε τ' άλλο τώρα. Έχεις ομάδα, μπες μέσα, ρίξε 3 γκολ και τελείωσε. Το χέρι του Μασούρα και το κεφάλι του Μασούρα. Και άμα το πάρουμε και στο έτσι, δηλαδή, και στο Σλάικ δεν έγινε, ο Ολυμπιακός δεν έκανε μπέναλτι στα τελευταία λεπτά. Έδωσε τίποτα. Τι να πούμε τώρα. Άμα δεν έχεις ομάδα, ψάχνει να βρεις. Είναι σαν τους παίκτες, ξέρετε, που είναι μεγάλες ηλικίες και μόλις τους μαρκάρουν και τους παίρνουν την μπάλα. Τραβάνε και κάνε φάουλ, γιατί δεν μπορούν να τρέξουν. Ακριβώς έτσι είναι ο Ολυμπιακός. Δεν μπορεί να τρέξει, δεν έχει δυνάμεις. Δεν το βλέπετε. Έγινε κακή αυτή από το καλοκαίρι αυτό. Και θα δείτε, σας το είπα και πάλι. Θα αλλάξει και πάλι προπονητή, να το ξέρετε. Θα αλλάξει και πάλι προπονητή. Πρέπει να ψάχνει. Σας το λέω, θα αλλάξει και πάλι προπονητή. Αφού τα βλέπετε τα πράγματα. Έχουμε τα παιχνίδια του κυπέλου τώρα πάλι με τα ντέρμπι και αυτά. Ναι, όλα μαζί εδώ. Και όχι, μιλάει ο Ολυμπιακός που έχει σφάξει όλο το ελληνικό πρωτάθλημα. Με τον Σπάθα, με τον Γιάχο, με τον Ζωγράφο, τον Παπαδόπουλο. Κασναβέρης, Μπριάκος. Ναι. 32 βαθμούς λοιπόν ο Ολυμπιακός. Θα σε φτάσει ο Άρης, έφτασε. 37 βαθμούς. Έχει 27 ο Άρης. 32 ο Ολυμπιακός θα σε περάσει μωρό ο Άρης. 27 ο Άρης. 23 βαθμούς είναι η Τρίπολη. 22 ο Ατρόμητος και 20 η Λαμία. Τώρα, από εκεί και κάτω, αυτές που παλεύουν, παιδιά, εδώ όλες, το γκρουπ δηλαδή των βιοπαλαιστών, το γκρουπ των βιοπαλαιστών. Το μελοδάρα. Λοιπόν, είναι από 15 βαθμούς και κάτω. Αυτοί όλες εδώ έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6 ομάδες. 6 ομάδες από τους 15 βαθμούς και κάτω που είναι οι Σέρες με 15, ο Όφι με 15. Ο Όφι όμως παίζει και απόψε, έτσι, γιατί έχει ένα παιχνίδι λιγότερο, παίζει με τη Λαμία. Όπως και η Λαμία έχει ένα λιγότερο παιχνίδι. Πανετολικός 14, έχουμε Βόλος 14, μαζί λοιπόν εδώ, έχουμε 12 βαθμούς είναι ο Πας Γιάννηνα και είδες, ανέβηκε στους 12 βαθμούς. Γρατσούνισε.
Δεν μας συμφέρει. Και 12 η Κηφισιά. Αυτή είναι η βαθμή λοιπόν όσον αφορά και το βαθμολογικό πίνακα. Τώρα το τι θα γίνει, παιδιά, από εδώ και πέρα, ξέρετε, σας το έχω πει ότι όσο πλησιάζει προς το τέλος λοιπόν το πρωτάθλημα, θα γίνεται μαχαιριές, θα πέφτουν λοιπόν, θα πέφτουν μπουνιές κάτω από τη ζώνη που λέμε, κάτω από τη ζώνη, κάτω από το τραπέζι. Δουλέψουν τα κοράκια. Και πού να έρθουν και τα μπαράζ, εκεί θα δείτε τι διαπλεκόμενα υπάρχουν. Διαπλεκόμενα. Τέλος πάντων, εμείς δεν είμαστε αυτό να λύσουμε τα διαπλεκόμενα, απλά λέμε τώρα ότι τα βλέπουμε. Παρακολουθούμε ποδόσφαιρο τόσα χρόνια. Και ο Μανώλης και ο Βαέλης και ο άλλος, όλοι παρακολουθούμε. Αλλά τα βλέπουμε τα πράγματα. Το πιο διαφθαρμένο ποδόσφαιρο έχουμε. Το πιο διαφθαρμένο ποδόσφαιρο. Θα πεις πάει ανάλογα με τα κυβερνητικά. Δεν περιμέναμε τον Κούγια να μας τα πει. Τα ξέρουμε. Το θέμα είναι δεν γίνεται τίποτα όμως. Δεν τα λέει κανένας όμως. Τα έλεγε ο Μπέος παλιότερα. Ο Κούγιας τα λέει τώρα γιατί. Καλά, εντάξει. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά παιδιά. Τώρα πάμε να δούμε το Σάββατο. Έχουμε παιχνιδάκια. Έχουμε 2 παιχνιδάκια το Σάββατο. Έχουμε τον Ατρόμητο που παίζει με τον Όφη. Λοιπόν, και η Λαμία που παίζει με τις Σέρρες. Μας ενδιαφέρουν και τα δύο. Αυτά μας ενδιαφέρουν. Αυτά και τα δύο και έτσι όσον αφορά. Τώρα, αν και λύσουμε ο Όφη, εντάξει. Τέλος πάντων. Εντάξει, από εδώ και πέρα όλα ενδιαφερόμενα είναι. Από εκεί έχουμε την Κυριακή. Πάμε. Πανετολικός Άρης. Νωρίς, 3 η ώρα. Κηφισιά Ολυμπιακός. Φαντάζεσαι να πάει. Φάει κανένα ταμπάνι. Φαντάζεσαι. Δεν είναι απλό. Αποκλείεται. Έκανε ωραίο παιχνίδι. Προχθές έκανε ωραίο παιχνίδι Κηφισιά. Ναι, με τις Σέρρες. Πολύ καλό παιχνίδι. Εκείνος ο Ντουκουμά εκεί πέρα. Ναι, μια χαρά. Ας στείλουν τον Ταρίφα λες απ' έξω από το γήπεδο. Δεν ξέρω. Και Σαργιαή παίζουν. Εκεί μην κάνει λάθος ο Ταρίφα, πάει σε άλλο γήπεδο. Λοιπόν, Κηφισιά Ολυμπιακός, παιδιά, έχουμε Τρίπολη Βόλος και το μεγάλο παιχνίδι, βέβαια, το ντέρμπι. Έχουμε ΑΕΚ Παναθηναϊκός. Την Κυριακή, λοιπόν, έχουμε ΑΕΚ Παναθηναϊκός και ΠΑΟΚ Πας Γιάννενα. Για να δούμε για τους πεναλτάκηδες. Για ποιον λες? Για τον Παναθηναϊκό. Για να δούμε τι θα γίνει. Ναι, σκληρά παίζει ο ένας, σκληρά θα παίξει και ο άλλος. Ήμασταν προσεκτικοί εμείς. Δεν του δώσαμε πέναλ. Ήμασταν προσεκτικοί. Λοιπόν, ΑΕΚ Παναθηναϊκός και ΠΑΟΚ Πας Γιάννενα. Αυτά είναι τα παιχνιδάκια, παιδιά, τα οποία θα γίνουν τώρα. Τώρα να σου πω κάτι, αυτό που λέμε. Αν είχε κόσμο, λέει, το Καραϊσκάκι, χθες θα γίνουν. Δεν θα τελειώνουν αυτό. Τόπο Κούγιας. Αν ήταν, ναι, θα είχαν μπει μέσα. Δεν τελειώνουν, παιδιά. Θα δέρνανε διαιτητές, θα δέρνανε προπαίκτες. Δεν τελειώνουν. Ναι, τόπε. Εμέσως τόπε, έτσι. Θα έχουμε διακοπή, θα έχουμε αυτά όπως γίνεται συνήθως. Τι θα κάνουμε. Και βέβαια πάνω σε αυτά, να πούμε, γιατί τώρα έχουμε μπερδευτεί κάπως με τους νόμους της διαιτησίας. Έχουμε μπερδευτεί. Δηλαδή, βγαίνει ο καθένας τώρα από αυτούς τους μεγάλους πατέρες της διαιτησίας, βγαίνει λοιπόν το βράδυ, αλλά να συνούνται μεταξύ τους, να ξέρουν τι λένε. Βγαίνει λοιπόν ο Βαρούχας, πώς το λένε λοιπόν, καλώς δεν μέτρησε, λέει, τον γκολ του Μασούρα. Έτσι. Καλώς. Βγαίνει μετά, αργότερα, βγαίνει μετά λοιπόν ο Σπάθας, βγαίνει ο Σπάθας και λέει, τι λες, έπρεπε να μετρήσει, λέει, τον γκολ του Μασούρα. Το ίδιο λέει και ο Τσίκινης σήμερα. Έπρεπε να μετρήσει, λέει, το γκολ του Μασούρα. Τι έχει. Άλλους νόμους βλέπει ο ένας ο Βαρούχας. Άλλους νόμους βλέπει ο άλλος. Αναλόγως τι βλέπει ο καθένας, τι ομάδα είναι. Ποιο μαγαζί είναι. Εδώ βγήκε ο Σπάδας εχθές και λέει υποστήριζε τον Πανετολικό. Βέβαια, γιατί το δικό τον κόλλο για το. Θέλω να το πω αυτό, γιατί επειδή είναι ο Παναθηναϊκός. Όταν ήταν όμως με τον Τζιμπούρ παλιά πώς το λένε, το Χαριστέα, το ξεβράκωσε και ήταν κόκκινη κάρτα, δεν τον είδα να δώσει. Ο Σπάδας δεν ήταν τότε. Πάνω σε αυτό το θέμα, δεν θυμάμαι κιόλας. Πάνω σε αυτό το θέμα θέλω να πω και για το Πανατολικό το ίδιο. Είπε ακριβώς το ίδιο. Ο Μαρούχας είπε ότι ήταν πέναλτ. Για τα σχόλια, ακούστε. Ότι δεν ήταν πέναλτ. Βγαίνει το βράδυ ο Σπάθας και λέει, ήταν πέναλτ. Τι γίνεται εδώ. Ποιο να πιστέψουμε δηλαδή. Τα μάτια μας. Έχουμε γνώμη μόνοι μας. Ποιο νόμο, ρε Δημήτρη, να πιστέψουμε. Γιατί δεν είναι αυτός, μωρέ. Το νόμο του Βαρούχα ή να πιστέψουμε το νόμο του Σπάθα. Τα δικά μας τα μάτια θα πιστέψουμε. Εδώ να σου πω. Είδες βγήκε ο Αλέξης εχθές και είπε ενάντια στο Δημητριάδη, στον Γρηγόρη Δημητριάδη. Βγήκε σήμερα και έστειλε τέτοια. Στέλνει εξώδικο σε Μαρινάκη και Κούγια. Είναι, λέει, συκοφαντικά και υβριστικά. Δεν γίνεται τίποτα από αυτά. Πάει τα βάει με τον Κούγια. Κούγιας δεν είναι δικηγοράρας. Ούτε πάει καθόλου. Εξάλλου εξώδικο. Ναι, χαρτί το έστειλε. Εντάξει. Λοιπόν, έτσι, αυτά τώρα όσον αφορά για τους νόμους. Να ξέρουμε κι εμείς, ρε παιδιά. Να ξέρουμε. Απόλυτη διαφθορά. Και δεν πάμε μόνο στον Ολυμπιακό. Άστο Μασούρα, άστο Γερο Μασούρα. Εμείς πάμε στα δικά μας.
Ο ένας βγαίνει και λέει ότι είναι μπέναλτι, λέει ο Σπάθας, ήταν μπέναλτι, λέει καθαρό και του είπε και ο lockdown. Ήταν, λέει, από αυτό που χρησιμοποιούν, λέει, οι παλαιστές. Και ο άλλος μας είπε, λέει, δεν ήταν μπέναλτι. Εγώ γι' αυτό σου είπα να ζητήσει τους διαλόγους από το ΒΑΡ. Έχει το δικαίωμα ο Πανετολικός. Να ζητήσει τους διαλόγους. Τι είπε ο διαιτητής με το ΒΑΡ πριν λήξει το παιχνίδι, αφού εξετάστηκε. Και τι θα τα δουν. Αν πρέπει να τα ζητήσει ο Πανετολικός, αν δεν τα ζητήσει. Δεν ζητάμε τα κι εμείς. Εντάξει τώρα. Τέλος πάντων, εντάξει, σημασία πάλι, θα σας πω κάτι. Τα ξέρουμε πάρα πολύ αυτά τα πράγματα. Έτσι, εδώ κάποτε έγινε, θυμάστε το, εδώ έκοψαμε ολόκληρο αυτή για τέτοια σφυρίγματα. Εδώ έγινε χαλασμός κυρίου. Μας έγραψε ιστορία γι' αυτό. Ναι. Ξέρουμε από αρχαιοτά των χρόνων ότι το έχουμε πει πολλές φορές και γινόμαστε βαρετοί και τα λοιπά, ότι αυτές οι ομάδες, παιδιά, όλες και οι 4 και οι 5, λοιπόν, θα παίρνουν τους σφυρίγματα παραπανήσει σε κάθε αγώνα. Κακός. Ξεκακός τα παίρνουν. Κακός, ξεκακός, Μανώλη, τα παίρνουν. Ναι. Δεν είναι τωρινό το θέμα. Όχι. Δεν είναι τωρινό το θέμα. Είναι τωρινό. Παίρνουν πάντα σφυρίγματα. Και σε παιχνίδια κέραια και σε βαθμούς κέραια. Τι να κάνουμε. Τα ξέρουμε αυτά. Τώρα εμείς ψάχνουμε τώρα αν ήταν μπέναλτι, αν δεν ήταν μπέναλτι. Τελείωσε το παιχνίδι. Το χάσαμε. Χάσαμε λοιπόν, πήραμε τίποτα. Τίποτα δεν πήραμε. Όσο και να φωνάζουμε, όσο και να λέμε, τίποτα. Λοιπόν, του κουβού την πόρτα όσο θέλει βρόντα. Δεν υπάρχει τίποτα. Εμάς θα ακούσουν τώρα. Δεν ακούν το Ολυμπιακό. Στο κουβού την πόρτα. Του Μπάουκ. Πάρε την πόρτα και φύγε. Δεν υπάρχει τίποτα. Όχι, όσο τους ακούνε, κάτι γίνεται. Έχουν λίγο το φόβο. Όταν δεν μιλάς, δεν υπάρχει φόβος. Τι να μιλήσεις τώρα, μωρέ. Δεν του βάλανε από την Πέμπτη, το έπαιξε την Πέμπτη και σε βάλανε να παίξεις Κυριακή. Είπε κανένας τίποτα. Είπε κανένας τίποτα. Όχι. Είναι δίκαιο αυτό το πράγμα. Είναι δίκαιο αυτό το πράγμα. Είναι λάθος του Προέδρου. Ξεκουράστηκε μια μέρα περισσότερο ο Παναθηναϊκός και δεν φώναξε κανένας. Είναι λάθος του Προέδρου. Δεν υπάρχει. Ο Πρόεδρος δεν υπάρχει. Λοιπόν, αυτά τώρα, παιδιά, δεν μην τα πολυλογάμε. Να προστατέψει την ομάδα. Τι να προστατεύσει. Έστω και με τα λόγια. Να προστατέψει την ομάδα. Είναι ο ιδρώτας των παιδιών. Είναι ο ιδρώτας των παιδιών. Είναι κρίμα για αυτά τα παιδιά. Εκτός και αν υπάρχει, ξέρεις, τίποτα γραμμένο στο πρωτόκολλο, μην φωνάζει. Δεν ξέρω. Είναι κρίμα για αυτά τα παιδιά, έτσι. Γιατί κάνουν προσπάθεια. Και φαίνεται ότι κάνουν προσπάθεια. Εγώ θέλω κάτι να σε ρωτήσω, Μανώλη. Αν ήταν αντίθετο αυτό του μπέναλτι, θα το έδωνε. Θέλω να γελάσω τώρα, τι να πω. Εντάξει. Αν ήταν στην άλλη αιστεία. Ας μη σου απαντήσω καλύτερα. Αν ήταν στην άλλη αιστεία. Θα το έδινε, δεν το έδινε. Τι λες τώρα, με κλειστά τα μάτια. Με κλειστά τα μάτια θα το είχε πάρει. Και ένα ακριβώς τέτοιο το ίδιο μπέναλτι, θυμάσαι. Είχε γίνει στον πρώτο αγώνα. Εδώ, στα το ίδιο πράγμα. Το έδωσε μπέναλτι. Βάλαμε τα replay και το έδαμε. Το έδωσε μπέναλτι. Το έδωσε μπέναλτι στον Παναθηναϊκό. Καταλάβαμε το ίδιο ακριβώς. Και ο συγκεκριμένος που ήταν στο Βάρο Περάκης. Ήτανε και στο παιχνίδι με τα Γιάννενα που πέρασε η μπάλα το τέρμα και δεν το είδε. Ο συγκεκριμένος ήταν, ο Περάκης. Ούτε τότε μίλησε ο Πανετολικός, ούτε τώρα μιλάει. Θα σου ξανάρθει ο Περάκης. Σχεδιαστά μου, θα σου ξανάρθει ο Περάκης και θα κάνει τα ίδια. Γι' αυτό φωνάζω εγώ. Πάμε τώρα να δούμε, ρε παιδιά. Εντάξει, τι να κάνουμε τώρα. Γνωστός ο Περάκης. Αυτά συμβαίνουν στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Πάμε τώρα. Βγήκανε και οι διαιτητές για το κύπελλο, την άλλη Τετάρτη. Πάλι ξένοι έρχονται, παιδιά, εδώ. Παίρνει στα ντέρμπι εδώ. Αύριο, όχι αύριο την Τετάρτη, έχει και τον άλλο τον αγώνα. Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Για το κύπελλο που λες. Ναι, εδώ το. Αυτό το είπα. Πάμε τώρα να δούμε, έβγαλαν. Ήρθε Αυστριακός διαιτητής έρχεται, παιδιά. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός έρχεται Αυστριακός διαιτητής. Αν δεν τους αρέσει το αποτέλεσμα, δεν τους αρέσει ούτε το διαιτητής. Αυτόν που είχαν στο ΒΑΡ εχθές με τον Ολυμπιακό ΑΕΚ, στο ΒΑΡ, ήταν ένας από τη Γερμανία και ξέρεις τι παίζει. Γάμα εθνική. Γάμα εθνική κατηγορία. Ναι. Τι δεν στείλει. Και βέβαια και στο άλλο παιχνίδι το ΑΕΚ με τον Άρη έχει Σλοβαίνο, παιδιά. Σλοβαίνος είναι ο διαιτητής. Τρίπολη Σέρες είναι ο Παπαπέτρου και Βόλος ΠΑΟΚ είναι ο Μαλούτας. Τους άλλους του διαιτητές δεν τους βγάλανε. Όσοι παίζουν, ξέρετε, με β' ομάδες και τα λοιπά, δεν βγάζουν διαιτητές. Έχεις δει καμία ομάδα από τη Σλοβενία να είναι στο UEFA ή στο Champions League? Ποιος, η Σλοβενία? Ναι, η Σλοβενία σαν χώρα. Ναι. Και σου στέλνουν τέτοιες τώρα από τέτοιες χώρες. Γιουγκ. Δεν έχουν παίξει ποτέ. Ούτε στο UEFA ούτε στο Champions League. Να φέρνουν ματσουμένια από εδώ, τι λες? Ξέρω εγώ, δεν ξέρω. Να φέρνουν ματσουμένια. Λέω τίποτα, δεν φάμε κανένα εξώδικο. Μας στείλει και. Δεν πες και θα μας ακούσει αυτός απάνω στη Σλοβενία. Έχει αυτό με τις μπανάνες εκεί. Με τις μπανάνες μέσα εκεί. Το δίσκο, τα φρούτα. Στο χαλάτι εκεί με τα φρούτα. Τέλος πάντων.
Αυτοί τώρα, παιδιά, είναι διαιτητές όσον αφορά για το κύπελλο. Έτσι, την άλλη Τετάρτη παίζουμε κι εμείς. Κύπελλο με την Καλιθέα. Επαναληπτικός. Έτσι, το θυμάστε. Το περιβόητο αυτό παιχνίδι που του γυρίσαμε. 2-0. Θυμάστε η ομαδάρα, η Καλιθέα εδώ μέσα. 2-0, παραλίγο να κάνει το 3-0. Μετά όμως το γυρίσαμε. Αυτό το παιχνίδι τώρα πρέπει λοιπόν να το προστατεύσουμε. Να δούμε λοιπόν να προστατεύσουμε αν θέλουμε να περάσουμε λοιπόν στην επόμενη φάση. Αν δεν θέλουμε, δεν πειράζει λοιπόν κτλ. Καλό είναι πάντως, εντάξει, άμα το προχωρήσουμε, ας το πάρουμε και σταματάμε στην επόμενη φάση. Γιατί σας το λέω. Γιατί να σταματήσουμε. Δύο καρπούζια στην ίδια μασχάλη δεν γίνεται. Όχι μόνο, το μυαλό μας είναι αλλού εμάς τώρα. Ναι, αλλά ξέρετε τι γίνεται. Κάθε χρόνο τα ίδια και τα ίδια. Γιατί δηλαδή θα παίζει ομάδα μόνο για να μείνει κατηγορία. Δεν είμαστε σε αυτή τη φάση τώρα. Γιατί δεν είμαστε, γιατί η Λαμία γιατί πήγε τελικό δηλαδή. Θα πάμε και τελικό κυπέλλου. Η Λαμία γιατί πήγε τελικό δηλαδή, δεν κατάλαβα. Η Λαμία δεν έχει πάει τελικό. Ποιο να αφήσει να πάει. Ας πάνε. Μήπως λοιπόν όμως έχουμε άλλα τρεξίματα όσον αφορά το βαθμολογικό πίνακα. Έχουμε κάρτες. Τότε μην ξανακατεβούν, ας πάνε σβήτα εθνική. Πάμε σε μικρό διαφημιστικό. Τι δεν το κάνω εγώ άμα παίζουν, θα πάμε, περίμενε. Δεν το κάνω εγώ άμα παίζει. Αλφα εθνική δεν θα παλεύει μόνο για την τελευταία θέση. Δημήτρη, φορτώνεσαι με κάρτες, φορτώνεσαι με τραυματισμούς και δεν έχουμε την πολυτέλεια. Να πάρει παίχτες. Όχι, δεν πήρε ούτε ένα παίχτη. Αυτό δεν λέγαμε προχθές. Όλες οι ομάδες είναι με καινούργιους παίκτες μέσα. Τους πάρει παίκτες. Για αυτή την αγωνιστική. Πολλά καινούργια ονόματα. Άιντε πάλι φραγκοφωνιάδες. Ο Άρης έρχεται την Κυριακή εδώ με δύο καινούργιους. Με καινούργιους. Ο Ροζ παίζει και ο Φεφτατζίδης. Με το που ήρθανε κατευθείαν. Και εμείς εδώ περιμένουμε αν μπήκε στο αεροπλάνο, είδαμε και στην Κηφισιά. Ένας τερματοφύλακας που δεν είχαμε ανάγκη από το. Είδαμε στον Αστέρα Τρίπολης καινούριους παίκτες. Ναι. Είδαμε στο Βόλο καινούριους παίκτες. Αλλά θα σας πω κάτι όμως, γιατί πρόσεξε και τη δήλωση την οποία έκανε ο προπονητής μας. Το ανέφερε αυτό και πήρε απόσταση από τις μεταγραφές. Πήρε απόσταση και δεν μου αρέσει αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω τι παίζει. Θα τα πούμε πιο κάτω. Πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό και πάμε. Πηγαίνουν μαζί. Στη Βιοκαρπέτ πηγαίνουν και σας φτιάχνουν ατμόσφαιρα. Υπέροχα σχέδια, ολοζώντανα χρώματα για κάθε στυλ. Ξεχωριστές προτάσεις σε χαλιά και μοκέτες, αλλά και μεγάλη ποικιλία σε λευκά είδη σπιτιού. Βιοκαρπέτ στην Κύπρο 14 στο Αγρίνιο. Τηλέφωνο 26410 47 575. Αποκλειστικός αντιπρόσωπος για όλο το Αγρίνιο και την ευρύτερη περιοχή. Βιοκαρπέτ Γεώργιος Πατσέας, Γιάννα Σιμακοπούλου. Στρώνει τις καλύτερες τιμές. Teach our children. Μωρό μου, θα παραγγείλουμε. Θα παραγγείλουμε. Αν θες να φας από το ψιστήρι, δεν χρειάζεσαι πολύ ψιστήρι στο μιλιτό. Ψιστήρι, γεύσεις για όλα τα γούστα. Πίτας της Χάρα, σαλάτες και παστί πίτα, μερίδες, καλαμάκια, σάντουιτς. Ψιστήρι. Διανομή στο σπίτι ή στη δουλειά σας από τις 10 το πρωί έως τις 2 το βράδυ. Τηλεφωνήστε μας τώρα στο 26410 30.000 για να σας ενημερώσουμε για τα πιάτα ημέρας. Ψιστήρι. Κόμβος Αγίου Δημητρίου, Αγρίνιο. Ένα ψιστήρι, όλο γεύση. Το ντύσιμό μου, προσεγμένο. Το στυλ μου, αξεπέραστο. Η επιλογή μου μία. Μπέρτο Τσιανίνι. Ανδρική ένδυση για όλες τις ώρες, για ξεχωριστό στυλ. Ολοκληρωμένες προτάσεις για κάθε γούστο. Μπέρτο Τσιανίνι. Συνδυάζει ποιότητα και τιμές. Ευέλικτο ωράριο για την καλύτερη εξυπηρέτηση των καταναλωτών και των επαγγελματιών. Μπέρτο Τσιανίνι. Πεζόδρομος Παπαστράτου. Μπέρτο Τσιανίνι. Η έξυπνη επιλογή. Κάθε άντρα. Εδώ είμαστε. Πάμε τώρα. Είμαστε καλά παιδιά, έτσι γι' αυτό. Ναι, μωρέ, καλά παιδιά, αλλά αν έφευγε καμιά σφαίρα από το λεωφορείο της Ηλιούπολης και χτύπαγε ένα φύλαθρο του Πανετολικού, μετά θα κλαίγαμε για να λέμε κρίμα το παιδί. Τι πήγαμε, να δούμε έναν αγώνα πήγαμε. Δεν κάναμε τίποτα, ούτε μολότοφ είχαμε, ούτε σφαίρες είχαμε, ούτε τίποτα. Και μας πλάκωσαν και μας έκαναν ένα σήκω τους. Γιατί πας στο Ηλιούπολη Πανετολικός και δεν πας στο Πανετολικό στο Ηλιούπολη. Δεν θυμάσαι τι έγινε εδώ μέσα. Εδώ μέσα. Μπαρτοχόβολη. Με τον Καρπούζα. Δεν θυμάσαι τον Καρπούζα. Μπήκε ο Καρπούζας, ο χοντρός. Ο Καρπούζας λέγεται. Έτσι. Ο Καρπούζας μπήκε μέσα και έγινε σύραξη και έγινε τη κακομοίρα. Σαν τον άλλον, ακούς. Σαν τον άλλον τον πέταξε έξω ο Κοστούλας. Που έκανε δηλώσεις στην ΕΡΤ και μετά. 7 άτομα τρέχαν στα δικαστήρια. 7 άτομα μέχρι ο Κούγιας ήρθε για να τα αθωώσει τα παιδιά. Ήμουν και μέσα. Τότε ήταν καινούργιος ο νόμος. Είχε περάσει στο δικαστήριο. Ένας καινούριος νόμος. Και ήρθε ο Κούγιας λοιπόν για να αθωώσει τα παιδιά. Πανώ. Στο δικαστήριο
που ήταν τη δίκη με τον Μπαρμπάκη, δεν ήταν τότε, θυμάμαι. Τότε. Άκου. Εγώ νόμιζα ότι ο Κούγιας δικάζει την πρόεδρο και όχι ο πρόεδρος τον πελάτη Κούγια. Ρωτούσε ο Κούγιας. Ξέρετε από αυτό, κυρία Πρόεδρε, ότι ισχύει στο αθλητικό, στο ποδόσφαιρο. Ήμουν αμάρτυρος. Από τις 2 το μεσημέρι μέχρι τις 9 το βράδυ μόνο. Και έλεγε η πρόεδρος, όχι δεν ξέρω. Ξέρετε από αυτό. Γιατί δεν είναι στο αθλητικό δικαίωμα. Ναι, δίκασε όμως χωρίς να ξέρει. Αυτό σου λέω, δεν είναι στο αθλητικό δικαίωμα. Του λέει στο τέλος κάτι 9.30 το βράδυ. Λέει, κύριε Κούγια, τελειώνετε. Τελειώνω, λέει ο Κούγιας. Είπε κανένα μισάρο ακόμα. Αυτός ο κατηγορούμενος. Ένα χαρτί της έβγαλε πάνω, ένα χαρτί πέταξε από πάνω και τελείωσε τη δουλειά. Τέλος πάντων, αυτά τώρα παιδιά. Μην γυρίζουμε τώρα πίσω, είναι κρίμα τώρα. Απλά είναι αυτό το οποίο γιατί ο Πανατολικός δεν έχει. Ναι, γιατί όμως πήγαινε την πληρώσει ένας άνθρωπος δεν έφταιγε σε τίποτα. Δεν έχει φωνή προς τα έξω. Αυτό είναι το ζητούμενο. Δηλαδή το παραπονόμαστε εμάς χρόνια. Όχι να περισπιστεί το δίκαιο του. Το δίκαιο του να περισπιστεί. Το δίκαιο του. Δεν έχει χρόνια το λέμε αυτό. Δεν είναι ο Πανατολικός, είναι αυτό. Εντάξει, δεν μιλάμε, δεν κάνουμε. Εντάξει, λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε. Έτσι αφήσανε το συγχωρεμένο το Δόντια, του Γεωργίου και έλεγε αυτά που έλεγε και βγήκε και τα ξανάπε. Έτσι αφήσανε ποδοσφαιριστές που είχαν φύγει από τον Πανατολικό και πήγανε Μάκος και λοιπά και λέγανε τα διάφορα. Το Γεωργίου τον κυνηγήσει. Όχι, αυτό σου λέω. Εδώ δεν φωνάζαμε. Τι είναι αυτά που λέει ο Γεωργίου. Θεός χωρέστον, αλλά ήταν πρώτη, ήταν 2 φορές. Ήταν 2 φορές. 2 φορές. Τον άφησε στην πρώτη, ήρθε και στο ξανάκανε. Πάμε τώρα. Εντάξει, πάμε παιδιά. Πάμε. Κουράζει αυτό. Εντάξει, όχι κουράζει. Εντάξει, εμείς τα λέμε εδώ όπως είναι τα πράγματα. Απλά λέμε δεν έχουμε φωνή. Τίποτε άλλο. Δεν έχει τον κατάλληλο άνθρωπο. Δεν τους αρέσει. Δεν πειράζει. Να μην τα ακούνε. Δεν λέμε να έχουμε ένα καρπούζα, συγγνώμη. Δεν λέμε να έχουμε ένα καρπούζα. Να έχουμε έναν άνθρωπο λογικό, ο οποίος να μπορεί να διαμαρτυρηθεί έντονα, αλλά με φυσικούς τρόπους. Με καλούς και φυσικούς τρόπους. Για τον ιδρώτα των παιδιών αυτό. Δεν υπάρχει αυτό. Τέλος πάντων. Δεν έχουμε δει ποτέ. Έχετε δει καμιά διαμαρτυρία γραπτή. Ό,τι γίνονται γραπτή διαμαρτυρία γίνονται από τον υπάλληλο. Από έναν υπάλληλο που είναι μέσα. Έγινε με το παιχνίδι της Λιβαδιάς και μετά τον τζαλακώσανε τον Κοστούλα. Τον τζαλακώσανε μετά. Τον ζήτησαν να ζητάει συγγνώμη. Με τον Κάπαξη. Να ζητάει συγγνώμη τον Κάπαξη. Ποιος ο Κοστούλας. Τζαλακώθηκε ο ίδιος ο μεγαλομέτωχος. Λοιπόν, το εξάρι, παιδιά, μας το πήρε ο Παναθηναϊκός. Μας το πήρε φέτος ο Παναθηναϊκός το εξάρι. Εμείς βέβαια ένα τεσάρι πήραμε μόνο από τις αίρες. Λοιπόν, εμείς με το εξάρι το δώσαμε. Πάει το πρώτο τεσάρι λοιπόν στον Παναθηναϊκό. Μας πήρε 5 εδώ και 2, 7 γκολ μας έβαλε. 5 εδώ και 2 απάνω, 7 γκολ μας έβαλε ο Παναθηναϊκός. Αλλά τι να κάνουμε. Αυτά είναι προγραμματισμένα. Όπως λέει και ο Πετράκης, εμείς το περιμέναμε. Λέει εντάξει, ήξεραμε τι δύσκολη είναι η αποστολή μας, έτσι και τα λοιπά. Ναι, τι κινήσεις κάνει. Κάνει καμιά κίνηση. Θα τα πούμε τώρα. Λοιπόν, εμένα πάντως δεν μ' άρεσε εκείνο το πισωγύρισμα που έκανε ο Καπίνο. Εκείνο το πισωγύρισμα. Δεν βγαίνει, μπορούσε να βγει να την εξουδετερώσει τη φάση. Εντάξει, ούτε ο Οικονόμου τον μαρκάρισε, αλλά ούτε ο Καπίνο βγήκε να την καθαρίσει τη φάση. Μπορούσε. 2 βήματα θα έκανε. 2 βήματα. Σε μια απόσταση 5 μέτρων. 2 βήματα θα έκανε και θα την είχε πάρει τη φάση απάνω του. Θα μου πεις κάπως έτσι γίνονται τα γκολ, έτσι. Κάπως έτσι. Εντάξει, τώρα λέμε για τον Καπίνο συνέχεια ρε πάνω. Βγαίνεις και ξαναμπαίνεις πάλι μέσα. Τώρα μέχρι να μπεις να ξαναβγείς. 2 βήματα θα έκανε. Τέλος πάντων. Έτσι δεν μ' άρεσε Καπίνο. Και ήταν αμαρκάριστος, έτσι. Φταίει ο Οικονόμου εκεί. Λοιπόν, τώρα για τον πεναλτάκι τα είπαμε. Λοιπόν, Πονηρούλης ο φίλος μας εκεί ο Μαχιάς. Τα είπαμε, τα ξαναλέμε, έτσι. Το έκανε γαργάρα, έτσι και το βάρ μέσα τα έκανε γαργάρα. Ωραία, μπράβο, Περάκης εκεί, μπράβο παιδιά, μπράβο. Λέω, αλλά αυτό που είπα όμως στην αρχή. Αν ήταν υπέρ του Παναθηναϊκού, θα τους φύραγε από τη Σαλαμίνα, θα τους φύραγε. Θα του είχαν βγει τα πνευμόνια. Καλά. Και βέβαια ο Παναθηναϊκός, ο οποίος δυσκολεύτηκε, παρόλο που νόμιζε ότι θα περάσει ένα εύκολο απόγευμα, δυσκολεύτηκε με τον Πανατολικό και ο Πανατολικός, ο οποίος στάθηκε πάρα πολύ καλά και οργανωμένος και στο πρώτο ημίχρονο ήταν πιο οργανωμένο, πιο αυτό. Τον γκολ λίγο μας. Στα τελευταία έκανε καθυστερήσεις. Έκανε καθυστερήσεις στο γήπεδό του. Το λέει μέσα εδώ. Λοιπόν, χρειάστηκε λοιπόν να επιστρατεύσει τον πάγκο, γιατί από τον πάγκο ήρθε η νίκη. Από αυτούς που βάλε. Και εμείς τι βάλαμε. Βάλαμε τον Τζιγκάρα, βάλαμε τον Μπελεβόνι. Τα αφεντικό δεν χρειάζονται λοιπόν. Δεν χρειάζονται. Καλά, είμαστε στραβοί εμείς τώρα. Είμαστε στραβοί εμείς. Αυτά τώρα, εντάξει, ο Παναθηναϊκός παιδιά έχει και βάθος, έχει και άλλους παίκτες. Εντάξει, τώρα εμείς τι να κάνουμε, όπως λέει και ο Μανώλης, τι να κάνουμε με τον Τζιγκάρα κτλ. Τελικές 12 είχε ο Παναθηναϊκός, 8 είχαμε εμείς.
Μέσα στη Λεωφόρο. Μέσα στη Λεωφόρο. 8 είχαμε εμείς, παιδιά. Μέσα στη Λεωφόρο. Πού? Μέσα στη Λεωφόρο. Γι' αυτό λέμε και ότι... μια γκολάρα του Σεγγέλια που θα τη θυμούνται για καιρό. Πολύ καλά, ναι. Γκολάρα ο Σεγγέλια. Παγωμένο γκολ. Και ο Λιάβας εξαιρετική εμφάνιση. Πολύ καλή απόδοση. Εξαιρετική εμφάνιση. Ναι. Πάει με πατημένο τον γκάζι. Έχει 3-4 παιχνίδια τώρα που είναι. Όπως ήρθε ο Πετράκης. Εγώ θυμάσαι, τον είχα κατηγορήσει ότι δεν μπορεί να την υποστηρίξει τη θέση αυτή που τον είχε βάλει ο Σούρερ. Αυτός ο άνθρωπος μεταμορφώθηκε όμως. Δεν είναι μόνο αυτός. Πάει με πατημένο τον γκάζι. Πολλοί παίχτες που μεταμορφώθηκαν με το. Μπράβο στον Πετράκη. Πετράκη. Μπράβο στον Πετράκη. Και στα παιδιά. Πολύ παίχτες. Τέλος πάντων. Αυτά τώρα έτσι όσον αφορά και βέβαια μια εκκοίμωση στον Πετράκη. Ο Πετράκης βέβαια τι είπε. Όταν λέει ο Παναθηναϊκός στο γήπεδο του λέει προσπαθεί να κερδίσει χρόνο. Αυτό που είπε. Ναι, φάνηκε. Άρα λέει τα πήγαμε καλά. Άρα τα πήγαμε καλά. Και βέβαια. Λέει, για μεταγραφές όμως, ακούστε τι λέει. Για μεταγραφές, γι' αυτό λέμε τώρα. Για μεταγραφές λέει δεν μου αρέσουν οι πολλές αλλαγές. Δεν μου αρέσουν οι πολλές αλλαγές. Τι χρειάζεσαι όμως. Ναι, και όχι πολλές μεταγραφές. Τι χρειάζεσαι. Δεν χρειάζεσαι. Εμείς άλλο βλέπουμε. Εμείς βλέπουμε ότι εντάξει. Εμείς αυτό που λέμε ζήτησες 2 Κύπριους. 2 Κύπριους. Έτσι. Δεν λέμε ότι ήταν ο Μαραντόνα. Έτσι δεν λέμε. Λέει 2 Κύπριους, τους οποίους τους ξέρεις. Έτσι δεν έχεις πει. Τους ζήτησες 2 Κύπριους. Ζήτησες 2 Κύπριους, κύριε Πετράκη. Λοιπόν, είδε τη διοίκηση, δεν τους παίρνει. Και παίρνει έναν τερματοφύλακα, ξεκινάς τις μεταγραφές σου με έναν τερματοφύλακα που αυτή τη στιγμή δεν είναι η πρώτη κίνηση που έπρεπε να κάνει η ομάδα του Πανατολικού. Δεν ήταν η πρώτη κίνηση. Δεν είχε ανάγκη πρώτα από τερματοφύλακα. Είχε τερματοφύλακα και τον έδιωξε πριν μια εβδομάδα. Πριν μια εβδομάδα τον έδιωξε. Δεν τον χρησιμοποιούσε. Έδιωξε τον τερματοφύλακα της Εθνικής Βενεζουέλας και φέρνει έναν που δεν το ξέρει ούτε η μάνα. Ενδεχομένως είναι φτηνότερο. Ενδεχομένως είναι φτηνότερο. Άρα γι' αυτό δεν παίρνουμε και τους Κύπριους. Δεν ξέρω. Τι να κάνουμε. Αυτά τώρα γιατί να το λέει τώρα εδώ ότι δεν θέλει πολλές αλλαγές. Πάρα πει ότι εντάξει, βολεύεται με αυτούς. Μα άμα βολεύεσαι. Άμα του την κάνουν τη δουλειά. Εγώ βλέπω ότι δεν την κάνουν οι αλλαγές. Για να λέει όμως το αφεντικό έτσι, άρα πάει καλά. Πάει καλά το μαγαζί. Τα βρει μπροστά του. Πάει καλά μάλλον. Γιατί ακόμα έχουμε δρόμο. Έχει πολύ δρόμο. Έχουμε δρόμο. Και όπως είπαμε και στην περασμένη εκπομπή, το άσχημο του Πανατολικού είναι στις 4 τελευταίες αγωνιστικές του πρωταθλήματος. Έχουμε 4 παιχνίδια εκτός έδρας, παιδιά. Τα ξέρει αυτά. 4 παιχνίδια εκτός έδρας. Βέβαια, μέσα στα εκτός έδρας, τα 4 παιχνίδια, βάζουν και τα 2 εντός, που είναι με Ολυμπιακό και με ΠΑΟ. Τα 2 συνεχόμενα. Βάζουν και αυτά μέσα. Γι' αυτό σας λέω 4 εκτός. Εκεί θα παίξει όλα. Μετά πάμε στην Κηφισιά, τελευταίο παιχνίδι. Λοιπόν, έχουμε το Βόλο. Λοιπόν, γι' αυτό σας λέω εδώ. Τι γίνεται. Άμα μπορεί αυτός, άμα λέτε αυτό. Ο μήνας έφτασε 10. Μπορεί να μην θέλει παίχτη. Έφτασε 10 ο μήνας. Και δεν έχει κάνει τίποτε ακόμα. Μπορεί να μην θέλει. Είναι στο αεροπλάνο ο άλλος. Έρχεται. Τι να τον κάνουμε γύρω. Λοιπόν, αυτά παιδιά όσον αφορά είπε ότι στην κατοχή λέει της μπάλας δεν τα πήγαμε καλά μέσα στη λόγα, αλλά τα πήγαμε λέει στο αμυντικό κομμάτι. Αμυντικό κομμάτι, εντάξει, όταν τρώει 2 γκολ, τι να κάνουμε. Εντάξει, τώρα πάμε. Και χαζάγκολ. Εμείς βάλαμε ένα γκολ, αλλά ήταν γκολάρα. Αυτά που φάγαμε όμως, εντάξει, δεν ήταν. Τώρα, εντάξει. Και ειδικά το δεύτερο κιόλας. Ναι, εντάξει. Τέλος πάντων, κάπως έτσι μπαίνει τα γκολ. Ξεχαζά, κάπως έτσι μπαίνει. Να δούμε το πρόγραμμα, παιδιά. Σάββατο λοιπόν και οι 3 αγώνες οι υπόλοιποι είναι Σάββατο. Σάββατο λέει μπορείς. Λοιπόν, το Σάββατο παίζουμε Όφη Πανατολικός 8 η ώρα το βράδυ. 8 η ώρα. Σάββατο επίσης, λοιπόν, παίζουμε Πανατολικός Λαμία ώρα 5:30. Τι ώρα θα φύγουν από το Ηράκλειο, βάλαν 8 η ώρα το βράδυ. Τι ώρα θα φύγουν. Όταν βγαίνει ο Όφη όμως έξω. Ναι, αυτό σου λέω. Αυτό εκεί θα ερχόμουν. Ευνοϊκές ώρες για να ξαναγυρίσει. Για να ξαναγυρίσει. Εμείς πώς θα γυρίσουμε. Στις 10 η ώρα το βράδυ υπάρχει κανένα αεροπλάνο. 10 η ώρα, τι 10 η ώρα τελειώσει. 11, μέχρι αυτό 12. Ποιος θα σε φέρει μετά εδώ. Λοιπόν, μπορεί να το αλλάξουμε. Μπορεί να το δούμε τους φόρους. Άστο σχεδιαστά μου, μην ασχολείσαι με τέτοια. Μην ασχολείσαι. Λοιπόν, και Σάββατο επίσης παίζουν παιδιά Βόλος Πανατολικός 5:30. Όλα τα 3 παιχνιδάκια που βγήκαν το πρόγραμμα, το υπόλοιπο δηλαδή το πρόγραμμα μέχρι τα μεγάλα παιχνίδια, λοιπόν είναι Σάββατα. Τώρα έρχεται ο Τσάβες, έρχεται ο νέος λοιπόν, ο νέος τερματοφύλακας του Πανατολικού, λοιπόν μπήκε στο αεροπλάνο, έρχεται, θα πάμε να τον πάρουν, μην κάνει λάθος.
Πάει στο Υγιεινίο αντί σε Αγρίνη, πάει πάνω να του πάρουμε. Του βουτήξει κανένα άλλο. Του βουτήξει κανένα άλλο. Άμα είναι και αυτό πιλότο. Άμα είναι και αυτό αεροπόρο, να πάει κάτω. Να τον πάρουν κάτω από το αεροδρόμιο κατευθείαν. Αν είναι τέτοιο ταλέντο και πάλι και τον βουτήξει. Αλήθεια που τρέξει αυτό, πού τον είδε. Πες μου αλήθεια, έτσι ένα περίεργο πράγμα. Πού τον είδε. Να πήγε στην Αργεντινή κάτω. Ποιος πήγε. Αργεντίνος είναι. Ναι, Αργεντίνος. Σχεδιαστής του έφερε. Ο σχεδιαστής του έφερε. Γι' αυτό έδιωξε τον άλλο. Εκεί από το γραφείο. Από το γραφείο εκεί που είχε. Το γραφείο τύπου. Το γραφείο. Γι' αυτό έδιωξε τον άλλο. Ο άλλος της θύμιζε τον Καμίνσκι. Τον είδε στο CD. Λοιπόν, τέλος πάντων, παιδιά, Τσάβες είναι αυτός. Λοιπόν, καλός είναι. 28 χρονών είναι. 1,82 λέει έχει ύψος. Λοιπόν και τα λοιπά. Δανεικός όμως. Δανεικός, ναι. Δανεικός. Λύγει το συμβόλαιό του 31 Δεκεμβρίου του 2025. Δανεικός. Δηλαδή, λέμε, εντάξει. 1,5 χρόνο. Αυτό που λέει που είπε ο Μανώλης. Ψάχνουμε να βρούμε τα φτηνά. Ψάχνουμε να βρούμε φτηνό. Τώρα που τον βρήκε αυτόν, που τον ξέθαψε ο σχεδιαστής, που τον αυτό, θα το δούμε. Λες και θα παίξει αυτός. Ναι, θα παίξει. Εδώ φάγαμε το γκαρντερόλ, όπως το λέει, για να παίξει ο Καπίνο. Που είναι και αεροπόρος. Πού είναι αεροπόρος. Θα παίξω. Φάγαμε τον Κυριακίδη, έχουμε φάει κόσμο και κόσμο. Άμα παίξει θα το δούμε. Έχουμε φάει κόσμο και κοσμάκι. Και ξεκινάτε με αυτό, ή να πάτε κανένα άλλο παίχτη εκεί να έχουμε λοιπόν μπροστά. Κάνα extreme, κάνα αυτά. Τίποτα. Κέντρο, εξάρι, κόφτη. Θες κόφτη. Δεν πειράζει. Ξεκινάνε ανάποδα εδώ. Εδώ ξεκίνησε ανάποδα. Λες και είναι πρώτη. Λες και είναι καλοκαίρι. Λες και κάνει πρώτη ο Πανατολικός καλοκαίρι. Ξεκινάει. Εμείς λέμε το στήσιμο της ομάδας ξεκινάει από το νούμερο 1. Κάτσε, ξεκινάει το νούμερο 1. Θα έρθει ο Μπακάκης. Θα έρθει ο Μπακάκης, κάτσε. Πού θα πάει. Θα έρθει εδώ να παίξει. Τι να πω τώρα με αυτά που βλέπω. 2 χρόνια ρε παιδιά. Τι να πω τώρα με αυτά που βλέπω. Θα έρθει ο Μπακάκης. Κρατάς συμβόλαιο τώρα. Όχι μόνο του Μπακάκη. Είπαμε και την άλλη φορά. Και του Μπουζούκη, τα συμβόλαια λοιπόν, και τα λοιπά. Αυτά. Τα κρατάς. Διώξε τα παιδιά τουλάχιστον να πάνε. Το παιδάκι του άλλου του Σέρβος που είναι αμυντικός Στάγιτς. Δεν έχει παίξει ποτέ. Στάγιτς. Δεν έχει παίξει ποτέ. Τώρα να δώσει τα παιδιά ή δώσει τα δανεικούς ρε παιδί. Δώσε στη Λευκάδα. Στην άλλη ομάδα σου. Δώσε στην ομάδα. Δώσε λοιπόν δανεικούς να πάνε να φύγουν να πάνε να παίξουν μπάλα. Τέλος πάντων. Εμείς δεν λέμε τίποτα. Πάνε και στον Όμερο Καλυβίων κάτω, ξέρω εγώ να πάνε και μια ομάδα να δεν μπορεί να τα δώσει τόσο χαμηλά. Θα έρθει ο Τσάβης, λοιπόν με το αεροπλάνο, λοιπόν και τα λοιπά. Λοιπόν, έτσι, τώρα το παιχνίδι για μας, παιδιά, είναι το παιχνίδι με τον Άρη, είναι 3 η ώρα το μεσημέρι. Λοιπόν, τυράκι, σουμάκι, λοιπόν, 3 η ώρα το μεσημέρι. Στην τηλεόραση θα το δούμε ούτως ή άλλως. Στην τηλεόραση θα το δούμε. Στο σπίτι. Απλά λέμε τώρα ότι 3 η ώρα το μεσημέρι. Πανατολικός Άρη λοιπόν 3 η ώρα το μεσημέρι. Και βέβαια, μία εκεί μας στον Άρη, να σας πω ότι θα έχει και καινούρια πρόσωπα ο Άρης μέσα. Θα έρθει ο Κινέζος. Θα έρθει ο Κινέζος λοιπόν, Μεγάλος ο Μάτζης. Λοιπόν, και να προσέξετε. Θα χάσει ο Άρης. Μακάρι. Θα χάσει. Μακάρι, αυτό θέλουμε κι εμείς. Αυτό θέλουμε. Εγώ το πιστεύω, θα χάσει. Μακάρι. Από το στόμα σου και στο Θεού ταυτί. Καμιά φορά όμως, άστα πράγματα, γιατί μαζί σου. Με τα λόγια, τι λόγια ή κατόγια. Άστο, τι θα πούν τα πόδια του. Όχι, παίζει καλά η ομάδα. Και ο Άρης όμως, είναι τώρα τελευταία. Ας παίξει ο Πανατολικός καλά. Είναι κουρασμένος από τον ντέρμπι, Ναι, θα έχει και παιχνίδι κυπέλλου. Λοιπόν, αυτά παιδιά έτσι, θα ωραία, εντάξει, θα τα δούμε την Κυριακή, θα τα δούμε λοιπόν λίγο πολύ. Και βέβαια, μία και είμαστε και ακούτε τώρα, θέλω να πω κάτι εδώ, τελειώνοντας. Κοντεύει να τελειώσει το πρωτάθλημα, ρε παιδί. Κοντεύει να τελειώσει το πρωτάθλημα. Και θέλω να πω αυτά τα περιβόητα έργα, που έχουν τώρα 4 χρόνια, υπογράφουν, ξαναυπογράφουν. Το τώρα αυτή η εποχή, πάλι θα ξαναυπογράψουν. Λοιπόν, αυτά είναι περιβόητα. Αλλά δεν το λέω γι' αυτό. Τώρα εντάξει δεν έχουμε κόσμο και τα λοιπά, είμαστε μια χαρά, έτσι δεν έχει κόσμο. Όταν είχε κόσμο και τα λοιπά. Γιατί την έκλεισε αυτή την εξέδρα. Γιατί την έκλεισε από την αρχή του πρωταθλήματος αυτή την εξέδρα. Και έργα δεν έχει γίνει. Έχουν γίνει. Βάλε λοιπόν τα καθίσματα ή μην βάλεις καθίσματα. Όταν θα ανοίξουν οι θύρες για τον κόσμο, βάλε κόσμο μέσα. Γιατί την έκλεισε αυτή την εξέδρα. Είναι άσχημη εικόνα, πολύ άσχημη εικόνα. Έκλεισε την εξέδρα από την αρχή του έτους και ακόμα τελειώνει εδώ το πρωτάθλημα και ακόμα δεν έχουν ξεκινήσει. Δεν έχουμε δει μπετονιέρα τίποτα για πάνω.
και έχει κλείσει την εξέδρα. Πάλι καλά που δεν έχει φιλάθλους. Μακέτα. Θα ήταν μια άδεια εξέδρα. Χορτάσαμε μακέτα. Τι μακέτα και υπογραφές. Ναι, χορτάσαμε. Μάλλον, Μανώλη μου, σε αυτή την πόλη εδώ δεν πάει τίποτα μπροστά. Δεν πάει τίποτα μπροστά. Πάει, πώς δεν πάει. Πάει. Τι πάει. Η Ρουφιανιά. Πάει, αυτό το εξάγουμε. Καλά, αυτό είναι προτέρημα των Ελλήνων. Έχουμε κι εμείς ένα προϊόν να εξάγουμε. Άλλοι έχουν τους κουραμπιέδες, άλλοι έχουν τους πριν τελειώσεις, να πούμε και στο μεγαλομέτωχο, τον κύριο Φώτη, χρόνια πολλά. Προχτές γιόρταζε. Φωτών. Να είναι καλά, αλλά είναι άφαντος. Να είναι καλά. Το ευχήθηκε ο Πανετολικός προχτές. Λέει χρόνια πολλά, λέει στο μεγαλομέτωχο. Να είναι καλά άνθρωπος, δεν έχουν τίποτα. Να είναι καλά. Γιατί είπα εγώ τίποτα. Ο Κοστούλας όποτε ξεκίνησε να κάνει ένα έργο, το έκανε και το τελείωνε. Εδώ τώρα που μπλέξε με τα προγράμματα και με τα επιδοτούμενα και με αυτά, κοίτα εδώ τι γίνεται. Ο Κοστούλας όταν ξεκίνησε να κάνει κάτι, το έκανε πάνω. Έλεος δηλαδή. Τώρα που τον έμπλεξαν εκεί μέσα με τις επιχορηγήσεις και μετά. Ναι. Αφανταστείς αυτό το έργο είχε ανακοινωθεί τις προηγούμενες δημοτικές εκλογές. 4 χρόνια. Τις προηγούμενες δημοτικές εκλογές. Έτσι θυμάσαι. Ναι. Με την κυρία που ήταν υποψήφια και τα λοιπά. Και πέρασαν λοιπόν 4-5 χρόνια. Πέρασε και ένας χρόνος τώρα, 6 χρόνια. Δηλαδή πόσα χρόνια χρειάζεται για να γίνει ένα έργο. Το οποίο μας λέτε ότι τα λεφτά έχουν βγει και τα λοιπά, είναι στα ταμεία της περιφέρειας, έτσι μας λέτε. Δεν μπαίνει μια υπογραφή. Πόσα χρόνια χρειάζεται. 6 χρόνια. 6 χρόνια. Σπάσαμε το ρεκόρ, το περάσαμε λοιπόν το γεφυρί της Άρτα. Το περάσαμε. Τι άλλο θέλει. Και πας και κλειδώνεις και την πόρτα. Κλειδώνεις και τις πόρτες. Κοροϊδία τώρα. Ναι, κλειδώνεις και τις πόρτες. Με τις κλειδώνεις. Άστε να μπει, έστω δηλαδή. Έβγαλες τα καθίσματα. Ας κάτσουν να πάνε στο τσιμέντο. Να πάνε οι μαθητές, ρε παιδί μου, να πάνε. Εντάξει, μας βόλεψε λίγο που δεν έχουμε κόσμο τώρα και τα λοιπά, έτσι, μας βόλεψε λίγο. Λοιπόν, εδώ κάπου σταματήσουμε, λοιπόν, άλλη μεταγραφή δεν υπάρχει, παιδιά, έρχεται ο τερματοφύλακας, λοιπόν, θα βάλουμε, λοιπόν, φιλαρμονικές, θα κάνουμε, λοιπόν, φωταγωγήσουμε την πόλη, λοιπόν, είχαμε έλλειψη τερματοφύλακα. Μακάρι να παίζετε κάτι και να μην το έχουμε καταλάβει, μακάρι. Είναι όμως αυτό που είπες, πάει 10 ο μήνας, δηλαδή αυτός θα έρθει, που θα έρθει. Πότε θα παίξει αυτός, πότε θα ενσωματωθεί, να μάθει με ποιον παίζει. Θα περάσει και το παιχνίδι με τον Άρη, θα περάσει και το παιχνίδι θα περάσει και με το παιχνίδι με τον Όφη. Μετά, καλά, χαίρομαι πολύ. Πότε να παίξει, με τον Ολυμπιακό εδώ μέσα και με τον ΠΑΟΚ. Δεν μας άκουσε. Τότε να παίξει. Κρίμα. Τους παίρνετε για τα μπαράζ. Δεν μας άκουσε, τα λέγαμε από τον προηγούμενο μήνα. Δεν μας άκουσε. Πάμε τώρα, πάντα στην τελευταία στιγμή. Πάμε ρε παιδιά τώρα λίγο να τελειώνουμε σιγά σιγά. Εκεί έχει το πρόγραμμά του. Λοιπόν. Δεν αλλάζει με τίποτα. Θα πάει και θα τους φέρει το Φλεβάρι μήνα από τους ελεύθερους. Τότε θα τους φέρει. Στις 15 Φεβρουαρίου που τελειώνει. Και οι ελεύθεροι τότε θα τους φέρει. Για πού θα τους φέρει, για τις απόκριες. Ναι, για τις απόκριες. Αυτά δεν κάνει κάθε χρόνο. Εμείς του είπαμε άλλαξε, είναι δύσκολη η κατάσταση φέτος. Δεν μας άκουσε. Πάμε να δούμε παιδιά και τα υπόλοιπα λίγο, τα να τελειώνουμε λοιπόν. Ας το αφήσουμε εδώ, θα έχουμε καιρό να τα πούμε. Πάμε να δούμε τώρα, έχουμε και Β' Εθνική εδώ, καλπάζουν εδώ και τα λοιπά, καλπάζοντας. Λοιπόν, Ολυμπιακός Καλιθέα 1-2, Καλιθέα λοιπόν ανεβαίνει και όπως λένε βέβαια τα αθηναϊκά ΜΜΕ, θα πέσει, έτσι λένε τώρα αυτοί, ξέρετε, η μεγάλη μπούχη εκεί και τα λοιπά, ότι θα πέσει και η Φυσιά λέει και θα ανεβεί η Καλιθέα. Δεν μπορεί λέει να έχει το ΠΟΚ και άλλη ομάδα. Γιατί δεν μπορεί. Κατηγορία. Γιατί δεν μπορεί. Αυτό λοιπόν, γιατί δεν μπορεί. Γιατί δεν μπορεί. Τέλος πάντων. Καλιθέα 1-2 λοιπόν. Έχουμε. Είδες ο Αμερικάνος τη βγάζει την Καλιθέα. Πάει μπροστά. Λοιπόν. Έχουμε το Γιούχτα ο οποίος με την Καλαμάτα στο 1-1. Έχουμε το 4-1 που είχε Ιωνικός Ηλιούπολη. Τελικράτης Χανιά 0-3. Μα αν σχεδιαστά πάει άλλη ομάδα. Δεν τη βοηθάς. Πάει λοιπόν. Τελικράτης λοιπόν Χανιά και Γάλλιο Διαγόρας 4-1. Αυτά ήταν τα αποτελέσματα για τον κάτω όμιλο. Για τον άλλο όμιλο τον απάνω λοιπόν η Λάρισα κατόρθωσε και πήρε 1-1 με τον Ηρακλή. Έχουν μείνει παιχνίδια παιδιά εδώ τα οποία ακόμα παίζουν Τετάρτες, παίρνουν Κυριακές. Ο άλλος όμιλος απάνω χαλασμός κυρίου. Πότε δεν παίζει ο ένας, πότε λοιπόν δεν παίζει ο άλλος. Λοιπόν, Μακεδονικός Κοζάνη 0-0 και έχουμε και Αιωλικός Καρδίτσα 1-1. Τα άλλα όποτε γίνουν. Λοιπόν, και βέβαια υπάρχει και παιχνίδι στην γάμα εθνική κατηγορία με την ΑΕ Μεσολογγίου, η οποία είναι τελειωμένη βέβαια, τα ξέρει πάρα πολύ καλά. Με 3 βαθμούς είναι παιδιά. Με 3 βαθμούς δεν γίνεται τίποτα. Λοιπόν, δεν έχει νίκη μέχρι τώρα καμία νίκη. 4-1 έχασε από την Ερμιονίδα. Λοιπόν, και χαιρετάει κανονικά, στρατιωτικά
τη γάμα εθνική κατηγορία για την α αριστεχνική εδώ της περιφέρειας της δικιάς μας. Τώρα, όσον αφορά για το τοπικό πρωτάθλημα, να σας πούμε εδώ, έτσι, το δοκίμι κέρδισε στην κατοχή με 4-2. Έχουμε η Ναύπακτος έχασε από τον Παναγρινιακό στην έδρα της με 0-2. 0-0 η Γαβαλού με Τηλεπενού. 5-0 ο Ριγανάς στο Ζευγαράκι. 8-0 ο Άγιος Δημήτριος του Λουτρό. Ωραία παιδί. Πάμε να παίξουμε ένα ματσάκι με 8 και φεύγουμε. 8 λοιπόν. Αστέρας Σαντήριου 4-1 και βέβαια 26 γκολ, παιδιά. 26. Παραγωγικότητα μεγάλη εδώ. Αυτή ήταν μετά τις γιορτές. Φάγανε λοιπόν και αυτό. Παραγωγικότητα 26 γκολ. 26 γκολ. Και βέβαια η βαθμολογία, ο Παναγρινιακός βέβαια είναι πρώτος με 33 βαθμούς. Δεύτερη ανέβηκε το δοκίμι με 27. 26 ο Ριγανάς. 22 ο Αστέρας. 21 η Ναύπακτος. 20 Λεπενού. 14 το Ζευγαράκι. 13 ο Άγιος Δημήτριος. Και βέβαια παιδιά να σας πω ότι ο Παναγρινιακός έχει τους καλύτερους αριθμούς. Έχει βάλει 34 γκολ και έχει δεχτεί μόλις 7. Καταλαβαίνετε λίγο πολύ ότι άξια βρίσκεται λοιπόν στην πρώτη αυτή θέση, γιατί τα πάει πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, πάει καλή ομάδα. Εδώ κάπου τελειώσαμε. Μανώλη, κάπου τελειώσαμε. Είπαμε, ναι, εντάξει. Να πούμε λοιπόν... Ας ακούσουν εκεί αυτοί που πρέπει να ακούσουν. Ας ακούσουν, αν θέλουν. Αν θέλουν. Δεν τους πιέζει κανένας. Αν θέλουν. Δεν μπορούμε, τι να πιέσουμε, έχουμε, ούτε τον τρόπο έχουμε, ούτε το... Να πούμε λοιπόν τις καλησπέρες μας, λοιπόν, να είναι καλά πάντα λοιπόν την κυρία Λαμπρινή. Κυρία Λαμπρινή, λοιπόν, ναι. Στο Γιάννη του Ζήση. Επικοινώνησε προχθές μαζί μου εδώ. Μας αγαπάει, μας αγαπάει. Καλύτερα είναι, μου είπε εντάξει, όλο οκ. Το Βαγγέλη τον Κατσαρή, λοιπόν, τον Βαγγέλη τον Κατσαρή. Έχουμε το Θόδωρο τον Καπέρδα. Βαγγέλης δεν έκανε ποδοσφαιριστή εκεί να μας στείλει από τη Γερμανία. Από την Bundesliga. Τον Τόλια. Ακούς, έχει αυτό ο Βαγγέλης του ψάχνει. Από το σταθμό εκεί να βάλει κανένα ανακοίνωση. Ναι, για τον Πανατολικό. Πανώ, μην ξεχάσουμε τον Τόλια. Τον Τόλια, ναι, τον Τόλια τον Τζαμά. Ρωτάει ο Βαγγέλης εκεί κάτι στέκια που έχει εκεί για τον Πανατολικό να μαθαίνει. Μαθαίνει νωρίτερα αυτός από ό,τι αυτό. Λοιπόν, το φίλο μας τον Κάκου, τον Παντελή, να είναι καλά λοιπόν, να είναι καλά. Τον Άγγελο του Τζακανίκα, λοιπόν, παιδιά, το Γιώργο του Σπέντο, εδώ είμαστε, θα τα ξαναπούμε την άλλη φορά, θα τα φέρουμε έτσι από εδώ από εκεί, να είμαστε καλά. Να φύγουν και καλοί κατζάρι. Να. Τώρα που φύγανε και καλοί κατζάρι, λέω να μπούμε λίγο. Γεμίσαμε καλοί κατζάρους εδώ μέσα. Να είστε καλά λοιπόν, καλό βράδυ, καλή εβδομάδα. Θα τα ξαναπούμε πάλι.